Άκου αυτό. Αυτό είναι μπουγάτσα όπως πρέπει. Τραγανή, φιλωτή από πάνω και μέσα αυτή η κρέμα όνειρο. Σήμερα θα σου δείξω πώς να την πετύχεις τέλεια σε ταψί με όλα τα μυστικά για να σου βγει όπως του μαγαζιού. Πάμε να τη φτιάξουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody του Ιταλμπίνα, τον Πελόπιδα, το κοτέτς τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα η κουζίνα μου θα μου σχομυρίσει κανέλα και βούτυρο και θα φτιάξουμε μπουγάτσα. Θα σας δείξω πώς θα γίνει τραγανή, φιλωτή και απλά ακαταμάχητη. Με όλα τα μυστικά για να σας πετύχει στα σίγουρα. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 1 κιλό γάλα, 150 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, 1 φλιτζάνι του τσαγιού ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 1 φλιτζάνι ψηλό σιμιγδάλι, 2 αυγά, βανίλια και μία συσκευασία φύλλο κρούστας. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να φτιάξουμε πρώτα την κρέμα. Θα βάλουμε να ζεσταθεί πρώτα το γάλα, λιγάκι. Αφού έχει ζεσταθεί λίγο το γάλα, ρίχνουμε μέσα τη ζάχαρη και μαζί με τη ζάχαρη ρίχνω σιμιγδάλι. Και αρχίζω και το ανακατεύω συνεχώς μέχρι να πήξει ελαφρώς η σάλτσα μου. Δεν φεύγουμε από πάνω γιατί δεν θα αργήσει να γίνει. Είναι σημαντικό το γάλα να είναι ζεστό για να μην χάνουμε το χρόνο από την αρχή ανακατεύοντάς το. Ενώ έτσι όπως το κάνουμε δεν θα αργήσει να πήξει. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά για να μην αρπάξει στο πυθμένα. Από την ώρα που βγάζει τις πρώτες μπουρμπουλήθρες, βράζουμε 1-2 λεπτά, όχι παραπάνω, για να μην σφίξει η κρέμα. Βλέπετε πως είναι, την αποσύρω τώρα, πρέπει να κρυώσει λίγο για να συνεχίσουμε. Μεταφέρουμε την κρέμα μέσα σε άλλο μπολ για να κρυώσει λιγάκι, για να συνεχίσουμε. Όσο είναι ζεστό βάζουμε 50 γραμμάρια βούτυρο μέσα. Ανακατεύω καλά να λιώσει το βούτυρο. Αυτό είναι το maximum που μπορεί να πήξει η κρέμα όσο βράζει, όχι παραπάνω. Γιατί μετά θα είναι σαν στόκος. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσει γιατί πρέπει να βάλουμε τα αυγά μέσα. Αφού έχει κρυώσει ελαφρώς, βάζουμε τη βανίλια. Εσείς αν δεν έχετε υγρή, θα βάλετε 1-2 κάψουλες σκόνη. Έχω ανακατέψει 2 αυγά και βάζω και αυτά και γρήγορα ανακατεύω. Ενσωματώνω μέσα. Μπορείτε να το ανακατέψετε και με σύρμα. Και είναι έτοιμη η κρέμα μας. Θα σφίξει λιγάκι για να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Αφήνουμε περίπου 20 λεπτά και συνεχίζουμε. Όσο θα κρυώνει η κρέμα μας, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς σε αντιστάσεις. Και τώρα θα προετοιμάσουμε το ταψί. Εγώ πήρα ένα μικρό κομματάκι βούτυρο και αλήφω πολύ καλά τον πάτο. Αφού αλείψαμε καλά τον πάτο,
αλείφουμε και τα τυχώματα. Και είναι έτοιμο το ταψί μου. Τώρα ετοιμάζουμε το φύλλο. Εδώ μέσα στη συσκευασία αυτή είναι γύρω στα 14-15 φύλλα. Τα πλώνω, τα έχω βγάλει από βράδυ από την κατάψυξη και το έχω βάλει στην συντήρηση. Ανοίγω όλα, ωραία. Και όπως είναι, εδώ έχω μια βρεγμένη πετσέτα καθαρή. Θα το σκεπάσω για να μην στεγνώνω. Έχω λιώσει το βούτυρο, το έχω έτοιμο. Έχω και ένα πινέλο δίπλα και ξεκινάμε. Παίρνω ένα-ένα το φύλλο, βάζω το πρώτο φύλλο, στρώνω, να εξέχει λιγάκι. Λίγο βούτυρο. Αν θέλουμε το απλώνουμε για το περισσότερο τραγανό αποτέλεσμα. Δεύτερο. Τρίτο. Και έτσι θα βάλουμε 5 φύλλα κάτω, 5 φύλλα πάνω. Αυτό είναι το τρίτο. Επαναλαμβάνω τη διαδικασία. Τέταρτο. Και το πέμπτο. Προσθέτουμε την κρέμα. Είδατε ότι το τελευταίο φύλλο δεν το έχω βουτυρώσει. Έβαλα κατευθείαν την κρέμα. Λοιπόν, δεν πάμε την κρέμα στις άκρες, αφήνουμε μικρό περιθώριο, θα απλωθεί για να έχει περιθώριο να απλωθεί, να μην μας σκίσει το φύλλο. Και άμα σκίσει, δεν πειράζει, δεν είναι τραγικό. Και κλείνουμε. Αφήνοντας αέρα, χωρίς να πιέζουμε. Γιατί για να μείνει τραγανό το φύλλο πρέπει να έχει αέρα μεταξύ τους. Λοιπόν, εννοείται ότι βάζουμε λίγο βουτυράκι γύρω-γύρω. Όχι φανατικά πράγματα, ίσα-ίσα. Ωραία. Την κλείσαμε και πάμε τώρα να βάλουμε τα πάνω φύλλα. Επίσης βάζουμε λιγάκι βουτυράκι εδώ. Βάζουμε το πρώτο φύλλο. Δεν πιέζω, βλέπετε ότι δεν το πατάω καθόλου. Λοιπόν, βουτυράκι. Δεύτερο. Τρίτο. Τέταρτο.
Και πέμπτο. Όλα αυτά τα φύλλα που εξέχουν τα κόβουμε. Τα κομμάτια αυτά που κόψαμε, να μην τα πετάξετε. Μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε, να τα βάλετε ξανά στην κατάψυξη, δεν θα πάθουν τίποτα. Να τα βάλετε όταν φτιάχνετε μία πορτοκαλόπιτα. Λοιπόν, παίρνουμε μία σπατουλίτσα και με τη σπάτουλα τα βάζουμε όλα αυτά τα άκρα μέσα. Με αυτόν τον τρόπο. Αλήφουμε με το βούτυρο από πάνω για να μας δώσει και ωραίο χρώμα και έξτρα κρατσάνισμα. Και αφού έχουμε απλώσει βούτυρο από πάνω, μπορούμε και να το χαράξουμε. Λοιπόν, χαράζουμε, δεν κόβουμε, ξέρουμε έτσι. Στη μέση. Ωραία, χαράξαμε. Και πάμε για ψήσιμο. Και μπαίνει στο φούρνο για 40-45 λεπτά. Πέρασαν 45 λεπτά και βγάζουμε το αριστούργημά μας. Δείτε χρώμα. Αριστούργημα. Αριστούργημα. Άλλο ένα αριστούργημα. Βάζω πάνω στη σχάρα. Θα αφήσω λιγάκι να κρυώσει για να μπορέσω να το ανοίξω. Για να σας το παρουσιάσω. Πέρασαν 1-2 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει πουθενά στα τυχώματα. Το ανοίξαμε όπως είναι. Όπως είναι. Και να τη βγάλουμε, βλέπετε πώς βγαίνει. Να τη βγάλουμε, θα βάλουμε να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσω μετά να την κόψω. Και πάμε να σας δείξω τώρα και άλλα σχήματα. Βάζω το φύλλο, ένα, βάζω λίγο βούτυρο. Και σκεπάζω με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Το ίδιο κάνω. Λίγο βουτυράκι εδώ. Ωραία. Βουτυράκι. Και έτσι μας βγαίνουν 4 φύλλα κάτω, βλέπετε. Δηλαδή, θα το σκεπάσω και με αυτό και μας βγήκανε 4 φύλλα. Okay. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Βάζω τη γέμιση. Στη μέση, δεν πιάνω τα άκρα, βλέπετε. Εδώ. Απλώνω λιγάκι, χωρίς να φτάνω στα άκρα. Έτσι. Έχω βουτυρώσει άλλο ένα ταψί. Ξεχωριστό. Και παίρνω, κάνω ένα φάκελο.
Δείτε. Χωρίς να το πιέζω πάρα πολύ και έκανα ένα φάκελο, βλέπετε. Λοιπόν, δεν θα βάλω βούτυρο εδώ, γιατί θα σας εξηγήσω γιατί. Έχω βουτυρώσει το ταψί και θα βάλω την μπουγάτσα ανάποδα, έτσι. Οπότε είναι βουτυρωμένη. Και βουτυρώνω μόνο το πάνω μέρος. Ωραία. Και πάμε να σας δείξω άλλο ένα σχήμα. Παίρνουμε το φύλλο, βούτυρο. Βάζω άλλο ένα. Και ας είναι το τελευταίο και είναι λίγο σκισμένο, δεν μας πειράζει καθόλου. Λοιπόν, και βάζω τη γέμιση. Με αυτό το τρόπο. Ωραία, και μας πήρε όλη τη γέμιση. Πάλι δεν πάω στις άκρες, βλέπετε. Ωραία. Αφού βάλαμε, αλήφουμε λιγάκι στις άκρες επίσης. Και κλείνουμε. Και κλείνουμε. Και κάνουμε ένα χαλαρό ρολό. Βλέπετε πόσο χαλαρό το κάνω. Δεν το πιέζω καθόλου με τα χέρια. Λοιπόν, και αυτό το ρολό το μεταφέρουμε και το ρολό στο ταψί. Αλήφουμε με βούτυρο. Πολύ ωραία. Και αν θέλουμε τα χαράζουμε για να έχουμε κομματάκια. Έτσι, έτσι και έτσι. Να ξέρουμε. Εδώ. Άλλα δύο σχήματα πιο απλά και πιο γρήγορα. Βάζω και το δεύτερο ταψί. Άλλα 45 λεπτά. Και βγάζουμε και το δεύτερο ταψί. Δείτε τι να πω. Έτοιμα και αυτά. Και αυτά είναι αριστούργημα. Προσοχή! Ακούτε έτσι? Λοιπόν, επικίνδυνο τραγανό. Θα σας δείξω χωρίς τη ζάχαρη άχνη πρώτα και μετά δείτε τι έχουμε φτιάξει. Από όλες τις μεριές δείτε. Ρίχνουμε ζάχαρη άχνη. Και την κανέλα, μπόλικη. Και σερβίρω τώρα και με τη ζάχαρη άχνη και με την κανέλα. Δείτε αριστούργημα. Και πάμε να το δοκιμάσουμε, εννοείται.
Και θα το δοκιμάσω έτσι. Ακούτε? Συγγνώμη, η χαρά του παιδιού. Κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 Αλβίνα και μπράβο σου και μπράβο σου και τι να πω βρε παιδιά, τι φτιάξαμε πάλι. Πάμε να τα πούμε λιγάκι. Λοιπόν, το είδατε. Όλη τη διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος, χωρίς δυσκολία, χωρίς να προβληματίζομαι, χωρίς να με δυσκολεύει και βγήκε ένα αριστούργημα, ένα αποτέλεσμα άριστο για τις συνθήκες του σπιτιού. Πιστεύω ότι καλύτερο δεν μπορούσε να γίνει, όπως και τα μικρά κομμάτια που σας έδειξα, το φάκελο και το ρολό. Λοιπόν, τι να πούμε, φύλλο, όσο γίνεται πιο λεπτό. Υπάρχουν φύλλα κρούστας που είναι για τα γλυκά, που είναι πάρα πολύ λεπτά, βηρητού, επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, είναι λιγάκι πιο χοντρό από αυτό. Λοιπόν, και υπάρχουν επίσης κρούστας που είναι για τα αλμυρά. Θα πάρετε που είναι για τα γλυκά, πρώτο το κρατούμενο. Δεύτερο, σιμιγδάλι ψηλό, βούτυρο, μπορείτε να βρείτε πολλές συνταγές οι οποίες θα λένε 200 γραμμάρια βούτυρο, όχι δεν χρειάζεται τόσο. Εμείς είπαμε ότι θέλουμε να δοκιμάσουμε όλα, αλλά να είναι όσο γίνεται με λιγότερα λεπαρά και όσο γίνεται πιο υγιεινά. Αν και το βούτυρο από μόνο του είναι καλό προϊόν, το καθαρό βούτυρο είναι πολύ καλύτερο από οποιαδήποτε μαργαρίνη και βιτάμ, οτιδήποτε. Δηλαδή δεν το συγκρίνουμε καν, γιατί είναι φυσικό προϊόν το βούτυρο, ενώ το άλλο είναι άστα. Να μην επεκτείνομαι. Λοιπόν, και παρόλα αυτά όμως, τα 200 γραμμάρια που λένε οι περισσότερες συνταγές είναι υπερβολικό ποσό. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε 150 και πολλά σας λέω. Λοιπόν, το οποίο γύρω στα 40-50 γραμμάρια, δηλαδή 2 κουταλιές της σούπας θα μπουν μέσα στη κρέμα και γύρω στα 100 γραμμάρια είναι για τα φύλλα από πάνω. Λοιπόν, όλες οι αναλογίες θα είναι κάτω από το βίντεο, όπως πάντα. Λοιπόν, επίσης, το γάλα, δεν υπάρχει λόγος να πάρετε πλήρες γάλα, 3,5 πόσο της 100, 3,7. Λοιπόν, θα πάρετε το ελαφρύ γάλα. Έτσι, γιατί ναι μεν μας δίνει την υφή, παρόλα αυτά όμως το ρόλο παίζει, μας δίνει γεύση μάλλον, αλλά την υφή για την κρέμα μας δίνει το σιμιγδάλι. Οπότε το σιμιγδάλι είναι αυτό που ακόμα και με το νερό μπορείτε να το κάνετε, το ξέρετε λοιπόν, προφανώς το ξέρετε, και με το νερό γίνεται η κρέμα. Λοιπόν, και γίνεται πιο ελαφριά. Τι άλλο ήθελα να πω. Φύλλα. Συνήθως σε μία συσκευασία είναι 14 με 15 φύλλα. Εμείς χρειαζόμαστε για ένα ταψί που χρησιμοποίησα εγώ, είναι 34 επί 24. Μπορείτε να πάρετε ταψί μέχρι τις διαστάσεις του φύλλου. Ακόμα καλύτερα, έτσι. Λοιπόν, το ίδιο καλό θα σας βγει. Οπότε μετράτε το φύλλο σας, έχετε λίγο μεγαλύτερο δεν μπορείτε να κάνετε, μικρότερο ναι, όχι πάρα πολύ μικρό, τότε θα σας βγει πάρα πολύ η χοντρή η μπουγάτσα και δεν είναι ωραίο. Πρέπει να είναι ίσα ίσα, δηλαδή η κρεμούλα και το φύλλο. Λοιπόν, επίσης, τη στιγμή που βάζουμε να φτιάξουμε, πρώτο φτιάχνουμε την κρέμα για να προλάβει να κρυώσει λιγάκι. Λοιπόν, θα βάλετε λίγο να ζεσταθεί, αφού έχει ζεσταθεί το γάλα, ύστερα βάζετε το
τη ζάχαρη και το σιμιγδάλι. Και ανακατεύετε συνεχώς, δεν θα αργήσει να βράσει. Μόλις δείτε τις πρώτες μπορμπολίθρες, 1 με 2 λεπτά maximum και μετά το αποσύρετε για να μην θα πήξει και αυτό όσο κρυώνει τόσο πίζει, όπως και είναι τώρα ας πούμε. Η κρέμα έχει πλέον γίνει σταθερή. Αυγά μετά, βούτυρο και η βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά, αυτές είναι οι λεπτομέρειες. Λοιπόν, για να γίνει τραγανή, έτσι, θα το βάλετε σε μία σχάρα στο φούρνο, όχι πάρα πολύ κάτω, είναι η ακριβώς επόμενη για να ψηθεί γύρω-γύρω ταυτόχρονα και να μην σας καεί, επειδή θα το πασαλείψετε με βούτυρο, να μην σας καεί από κάτω η μπουγάτσα, να έχει ωραίο χρώμα όπως είναι και το πάνω μέρος. Λοιπόν, να μην διαφέρει τόσο πολύ. 40-45 λεπτά και με το που θα βγάλετε από το φούρνο, για να μην κρατσανιστεί αυτή η τραγανή, λοιπόν δεν θα το σκεπάσετε με τίποτα. Καλό είναι να το βγάλετε από το φούρνο, από το ταψί, να το βάλετε στη σχάρα, έτσι. Λοιπόν, για να μην μαλακώσει από κάτω το φύλλο. Εντάξει, αυτό το ξέρουμε με όλα τα φύλλα, σας έχω πει πολλές φορές, οι σχάρες είναι πάρα πολύ φθηνές, καλό είναι να τις έχουμε στο σπίτι, αν θα πάτε στο Lidl σχεδόν κάθε εβδομάδα που έρχονται καινούρια προϊόντα κτλ. Οπωσδήποτε θα βρείτε μία σχάρα με 1-2 ευρώ. Λοιπόν, οπότε τη δουλειά της την κάνει, δεν είναι απαραίτητο να πάρετε την πιο ακριβή. Λοιπόν, επίσης, βούτυρο είπα καλής ποιότητας, εννοείται, αν έχετε κλαριφή ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, η ζάχαρη μπορούμε να κάνουμε λιγότερη, διότι θα βάλουμε από πάνω την άχνη. Έτσι, αν σας λέω ένα φλιτζάνι ολόκληρο του τσαϊού που είναι γύρω στα 200 γραμμάρια βγαίνει, σε γραμμάρια, λοιπόν μπορείτε να κάνετε 180, ακόμα και 150, μια χαρά θα σας βγει. Λοιπόν, νομίζω σας έχω πει όλες τις λεπτομέρειες. Ό,τι χρειάζεστε μου λέτε κάτω από τα σχόλια, θέλω να μου πείτε αν είχατε ξαναφτιάξει την μπουγάτσα και πώς σας βγήκε και αν τη φτιάξετε θέλω να μου γράψετε αν μείνετε ικανοποιημένοι. Αν φτάσετε εδώ και σας αρέσει το βίντεο και σας αρέσει το περιεχόμενο καναλιού και δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, θα χαρώ να εγγραφείτε, να μου βάλετε ένα like, ένα hype και να γράψετε ένα σχόλιο ή έστω και μία φατσούλα να μου βάλετε. Λοιπόν, και πάρα πολύ σημαντικό να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας, η χαρά του παιδιού. Αν έχετε γονάκια, παιδάκια μικρά, λοιπόν, θα κάνουν πάρτι. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina Πελοπίδα, το κοτέτς του, τη Λίζα και σας αποχαιρετάμε να έχετε μία καλή εβδομάδα με υγεία και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!